Παρακαλώ. Ελένη, ήρθε το ραντεβού μας. Τέλεια. Πάμε να ενημερώσουμε. Ελάτε. Πάμε να δείτε. Τι νιώθει ένας γονέας μόλις μπει στην Ερμόνη σχολή? Οι γονείς αισθάνονται ότι βρίσκονται σε ένα χώρο φροντίδας και εμπιστοσύνης. Δεν είναι εύκολη υπόθεση ο γονιός να αφήσει κάπου το παιδί του. Από την πρώτη στιγμή, η αίσθηση η οποία θα έχει ο γονιός εδώ είναι ότι βρίσκεται σε ένα χώρο που αποπνέει ασφάλεια, ηρεμία, καθαρότητα, ώστε να νιώθει ότι το παιδί του είναι σε πάρα πολύ καλά χέρια. Πώς επηρεάζει ο χώρος το παιδί? Ο χώρος παίζει πρωταρχικό ρόλο και ιδιαίτερα στο σχολείο. Ένας χώρος ο οποίος είναι φωτεινός, άνετος, καθαρός, κάνει τα παιδιά να αισθάνονται ηρεμία και ασφάλεια. Γιατί έχετε δώσει τόση σημασία στην αισθητική του χώρου? Η αισθητική δεν είναι πολυτέλεια, είναι ανάγκη. Ένα παιδί όταν βρίσκεται σε έναν άνετο, όμορφο και καλέσθητο χώρο, τότε εκεί νιώθει ηρεμία και ασφάλεια. Το ίδιο και ο γονιός, όταν ξέρει ότι το παιδί του βρίσκεται σε έναν προσεγμένο χώρο, υπάρχει σεβασμός προς το παιδί. Βλέπουμε ότι οι αίθουσες είναι ιδιαίτερα άνετες. Πείτε μας πόσο σημαντικό είναι αυτό για ένα παιδί για αυτήν την ηλικία. Οι αίθουσες παίζουν πολύ καθοριστικό ρόλο και περισσότερο η άνεση του χώρου. Ένα παιδί χρειάζεται χώρο να κινηθεί, να συνεργαστεί, να μπορεί να εκφραστεί γενικότερα. Όσο πιο άνετος είναι ο χώρος μας, τότε μειώνεται το άγχος μας και το παιδί μας μπορεί να παίξει καλύτερα, αλλά και το πιο σημαντικό απ' όλα, μπορούμε να έχουμε ένα καλύτερο εκπαιδευτικό αποτέλεσμα. Πώς είναι οργανωμένη η τάξη και γιατί επιλέξατε αυτόν τον τρόπο? Τα τμήματά μας αποτελούνται το πολύ μέχρι 12 παιδιά. Και αυτή την ομάδα τη χωρίζουμε σε δύο πιο μικρές ομάδες, το πολύ μέχρι 6 άτομα. Έτσι, αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να είμαστε πάνω σε κάθε παιδάκι ξεχωριστά και να του δίνουμε τη δυνατότητα να μπορεί να εκφραστεί, να μπορεί να ακουστεί η φωνή του και το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι όλα τα παιδιά συμμετέχουν στο μάθημα. Όλα τα παιδιά μαθαίνουν να περιμένουν τη σειρά τους. Όλα τα παιδιά μαθαίνουν να ακούνε την άποψη του συμμαθητή τους και το διαφορετικό. Μικρές αξίες ζωής, τις οποίες τις μαθαίνουμε από τόσο μικρή ηλικία. Βλέπουμε ότι και το προαύλιο ακόμα είναι αρκετά ξεχωριστό. Όντως, όπως παρατηρούμε, είναι ένας χώρος άνετος, αρκετών τετραγωνικών, καλέσθητος, με ειδικό πλεξιγκλάς, αυστηρές προδιαγραφές ασφαλείας, έτσι ώστε τα παιδιά να παίζουν με άνεση και με προστασία. Εδώ το παιχνίδι δεν είναι απλώς χώρος εκτόνωσης, αλλά είναι ένα μέρος όπου είναι το μέρος της ανάπτυξης και της χαράς του παιδιού. Τι διαφορετικό ζει ένα παιδί στην Ερμόνη σχολή? Τα παιδιά μας εδώ πέρα σε δύο άξονες μπορώ να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση. Έχουμε το κομμάτι του εκπαιδευτικό, τα οποία από το ακαδημαϊκό μας τμήμα έχουμε φοβερά βιβλιοτετράδια και στη γλώσσα και στα μαθηματικά, εξειδικευμένο προσωπικό. Δηλαδή δεν έχουμε έναν νηπιαγωγό που τα κάνει όλα. Έχουμε την καθηγήτρια της μουσικοκινητικής μας, έχουμε τη δασκάλα των αγγλικών μας, την νηπιαγωγό μας, τους ειδικούς στη ρομποτική. Για κάθε τι που κάνουμε υπάρχει ειδικός. Και το επιτελείο το διδακτικό μας, θα μπορώ με πολύ μεγάλη άνεση να πω ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία. Εκπαιδεύονται συνεχώς πάνω σε θέματα εκπαιδευτικά και από την άλλη, τα παιδιά μας έχοντας όλη αυτή την προστασία και την εξειδίκευση, μπορώ να πω ότι δεν είναι άριθμοι μέσα σε μία τάξη, αλλά είναι προσωπικότητες στις οποίες καθημερινά δουλεύουμε μαζί τους, έτσι ώστε να έχουμε το άρτιο αποτέλεσμά μας. Πώς αξιοποιείτε το διαδραστικό πίνακα στην Ερμόνη σχολή? Το αγαπημένο των παιδιών. Εδώ να πω ότι ο διαδραστικός πίνακας χρησιμοποιείται με μέτρο και με σκοπό. Δεν αντικαθιστά την νηπιαγωγό, απλώς εμπλουτίζει λίγο τη μαθησιακή εμπειρία. Τα παιδιά ακουμπάνε, μπορούν να γράψουν και έτσι λίγο με πιο βιωματικό τρόπο και με πιο παιχνίδι μπορούν να μάθουν ακόμα καλύτερα. Πώς έχετε διασφαλίσει ότι οι γονείς αισθάνονται ασφάλεια στο χώρο? Το νούμερο 1 στο σχολείο μας είναι η ασφάλεια του χώρου μας. Έχουν επιλεγεί υλικά και επιπλά, καθώς επίσης και η διάταξη όλων των επίπλων αλλά και των πραγμάτων μέσα στο χώρο μας, ώστε το παιδί να μπορεί να κινηθεί με ασφάλεια, να μην έχουμε προβλήματα και από εκεί και πέρα και ο γονιός θέλουμε να ξέρει ότι το παιδί του προστατεύεται καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Τι θα θέλετε να κρατήσει ένας γονέας φεύγοντας από την ξενάγησή του εδώ? Η ξενάγηση στο σχολείο μας, νομίζω ότι το πρώτο αίσθημα που βγάζει στον γονέα είναι ότι φαίνεται παντού η εμπειρία μας. Η εμπειρία στο να αγαπάμε, να σεβόμαστε αλλά και να φροντίζουμε το παιδί του. Από εκεί και πέρα η ομαλή συνεργασία
του γονέα με το σχολείο δημιουργούν μία γέφυρα ώστε να έχουμε το καλύτερο εκπαιδευτικό και συναισθηματικό αποτέλεσμα, ώστε το παιδί να είναι έτοιμο να μπορεί να μπει στο δημοτικό.